Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα PC Build βίντεο, μόνο με τα χειρισμένα εξαρτήματα, που έχω αναλάβει τη συνομολόγηση ενός υπολογιστή. Πάμε να δούμε λιγάκι ένα γρήγορο preview από τα εξαρτήματα. Λοιπόν, στα αριστερά βλέπουμε ένα κουτί Deepcool, νομίζω είναι στα 600W, σωστά, στα 600W, το οποίο είναι όλο καινούριο. Έχουμε ένα σετάκι μητρική μνήμες RAM, μία B550M μαζί με ένα Ryzen 5 5600G και δύο οχτάρες G-Skill Edge στα 300 MHz. Έχουμε ένα πολύ ωραίο κουτί, το οποίο είναι το μόνο το οποίο πήρα καινούριο, της Aerocool, νομίζω λέγεται P300C, με τρεις προκατεστημένους άσπρους ανεμιστήρες και μία κούρβα στο τζάμι και μία 3060 Ti MSI Gaming X. Πάμε λοιπόν να προχωρήσουμε στο build. Λοιπόν, όσο στον υπολογιστή, πάμε να σας κάνω μια μικρή ανάλυση για το πόσο πλήρωσα για κάθε εξάρτημα. Αρχικά πάμε για το σετάκι, μητρική, επεξεργαστής και μνήμες RAM. Για τη μητρική έδωσα 50€, είναι μια Aorus P550M. Για τον επεξεργαστή, τον Ryzen 5 5600G μαζί με την stock ψύχτρα του έδωσα 80€. Και για τις μνήμες RAM, τις G-Skill Edge 300 MHz, κατάφερα και τις βρήκα μετά από κάποια παζάρια στα 50€. Αυτό στο σύνολο για το σετάκι αυτό φτάνουμε στα 180€. Λοιπόν, πάμε να προχωρήσουμε τώρα με το τροφοδοτικό. Λοιπόν, μάγκες, σε αυτό το σημείο πάμε να τοποθετήσουμε τα καλώδια. Λοιπόν, πρώτα περνάω το 24 τράπινο για τη μητρική, μέχρι μέσα να έχουμε λίγο χώρο. Στη συνέχεια θα περάσω για τον επεξεργαστή, το οποίο είναι αυτό εδώ, το περνάω και εδώ μέχρι τέρμα Θεού. Και μένουν και τα δύο οχτάπνα για την κάρτα γραφικών, τα οποία θα περάσω τελευταία. Βασικά, κάτω θα περάσω τώρα να ξεμπερδεύω. Γίνεται λίγο, όπως βλέπετε, κόλαση εδώ πέρα με τα καλώδια από τους προκατεστημένους ανεμιστήρες. Αλλά νομίζω θα μπορέσω να τα περάσω. Αφού πέρασα και τις κάρτες γραφικών τα καλώδια, πάμε να γυρίσουμε ανάποδα το PC. Πάμε να γυρίσουμε ανάποδα το PC να συνδέσουμε τα βασικά καλώδια. Τώρα στην αρχή θα γίνεται λίγο τη τρέλη στο πανηγύρι, αλλά πιστεύω θα ικανοποιηθούν όλα τέλεια. Λοιπόν, πάμε με το 24 τράπινο. Μπαμ, τρομερό μπήκε. Πάμε να βάλουμε το 8 τράπινο, το βάλω έτσι στο υπόλοιπο να κρυφτεί. Ωραία, μπήκε και το 8 τράπινο. Και τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι να τα σπρώξουμε ξανά όλα προς τα πίσω ώστε να φαίνονται όσο πιο clean γίνεται. Οπότε το ξανασηκώνω. Ωραία. Το γυρίζω από εδώ. Βρίσκουμε το 24 τράπινο και τραβάμε μία μέχρι τέρμα Θεού. Το ίδιο κάνουμε και για τον επεξεργαστή. Λοιπόν, σημαντικό σε αυτό το σημείο, τουλάχιστον για μένα, που με νοιάζει λίγο η αισθητική του υπολογιστή, είναι τα καλώδια από την μπροστινή πλευρά να φαίνονται καθαρά και τραβηγμένα. Οπότε θα πάρω ένα zip σε αυτό το σημείο και θα κρατήσω το καλώδιο του επεξεργαστή και το 24 τράπινο από τη μητρική, ώστε να φαίνονται καθαρά την μπροστινή πλευρά. Πάμε να περάσουμε τα zip ties. Δύο χρειαζόμαστε. Ένα για τον επεξεργαστή. Λοιπόν, πιάνουμε εδώ πέρα, τεντώνουμε το καλώδιο. Και ευτυχώς το κουτί έχει μια εγκοπή από εδώ πέρα, λογικά για cable management. Οπότε περνάω από την μία, περνάω από την άλλη. Τεντώνω και αυτό τόσο εκεί που θέλω. Το σφίγγω. Έτοιμο και αυτό. Λοιπόν, πάμε να συνδέσουμε λίγο και για τους ανεμιστήρες. Έχουμε ένα hub από κάτω που θέλει ένα SATA. Οπότε εδώ μέσα στο house θα βρούμε ένα SATA που βρήκα. Το συνδέω και είμαστε άρχοντες. Θα το αξιοποιούμε πολύ καλά εδώ πέρα. Τρομερό cable management. Εδώ πέρα θα πρέπει να γίνει ένα κάποιο είδους cable management, αλλά ευτυχώς η Aerocool είναι πανέξυπνη και σου λέει: ξέρεις τι, μην κάνεις cable management, βάρε αυτό από πάνω και δεν χρειάζεται να ανησυχείς για τίποτα. Οπότε εντάξει, θα τακτοποιήσω τα καλώδια από πίσω, αλλά στο τέλος μπαίνει αυτή η γκουμούτσα από πάνω, οπότε δεν φαίνεται κυριολεκτικά τίποτα. Κάτι είναι γι' αυτό. Λοιπόν, ξέχασα να σας πω λίγο τιμές. Λοιπόν, για το κουτί, το οποίο το πήρα καινούριο, κόστησε 50€. Το τροφοδοτικό ήταν στα 25€, καινούριο σφραγισμένο, αλλά το πήρα από ιδιώτη, οπότε το λέμε μεταχειρισμένο. Και αυτά, πάμε να περάσουμε στην κάρτα γραφικών. Το μεταξύ, κοιτάξτε εδώ πέρα πόσο clean φαίνεται το καλώδιο εδώ πέρα. Το ξετράπινο πέρασε μια χαρά και ωραία από εδώ πέρα. Ίσως θέλει λίγο ακόμα τράβηγμα. Και επεξεργαστή επίσης μια καλά. Πάμε για την κάρτα γραφικών, η οποία δεν ξέρω αν είδατε στην αρχή, αλλά της λείπει ένας ανεμιστήρας. Είναι RTX 3060 Ti Gaming X της MSI, την οποία επειδή ακριβώς έλειπε ένας ανεμιστήρας, κατάφερα και την πήρα στα 180€. Και όπως καταλαβαίνετε, από AliExpress πήρα έναν με 2€. Οπότε πάμε λίγο να καταστήσουμε τον ανεμιστήρα. Μπήκε ανεμιστήρας, μια χαρά. Το πολύ καλό με αυτές τις κάρτες είναι ότι δεν χρειάζεται να ξεκουμπώσεις όλη την κάρτα από πίσω, να βγάλεις, να την ανοίξεις, να καθαρίσεις βλακίες πέρα εδώ, να ξαναβάλεις πάστα. Εδώ πέρα απλά ξεκουμπώνεις ανεμιστήρες, ξεκουμπώνεις κάποιες βιδούλες σε αυτά τα σημεία και βγαίνει όλο το surround. Οπότε μπορείς να βάλεις και να βγάλεις ανεμιστήρες πανεύκολα. Λοιπόν, έβαλα τον ανεμιστήρα, ξέχασα να τον ξεσυνδέσω. Κάτσε να τον βάλω μια γρήγορα τώρα. Πάμε να βάλουμε την κάρτα. Δεύτερο, τρίτο slot, όπως πάντα. Πήγε καρτούλα, τρομερό.
Και πάμε να βάλουμε τα δύο οχτάπινα. Τα έχω τραβήξει πολύ έξω από τη μια πλευρά. Μετά θα τα ξανατραβήξουμε την πίσω πλευρά να φαίνονται ωραία και όμορφα. Τι έχει γίνει τώρα, ωραίο. Κάτσε να μπει και αυτό. Μπήκε και αυτό. Πάμε λίγο να κουμπώσουμε και την κάρτα από τα αριστερά. Τις βίδες δεν βλέπω. Και ανησυχώ. Οι βίδες βρέθηκαν. Λοιπόν, σε αυτό το κουτί υπάρχει το εξής θέμα. Αυτό το κουτί δεν έχει αρκετό χώρο ώστε να πάει κάτω από την κάρτα γραφικών το mount που τη στηρίζει. Η συγκεκριμένη υλοποίηση της Gaming X, δεν θέλει να μπει. Έλα βρε γάμο. Λοιπόν, η συγκεκριμένη υλοποίηση της Gaming X είναι αρκετά βαριά. Οπότε, μόλις σταθεί το PC όρθιο, θα δούμε ότι η κάρτα λίγο έτσι, λίγο γέρνει, κατάλαβες. Οπότε έχουν βάλει ένα shroud από κάτω. Όμως αυτό το shroud, το καημένο, το οποίο το έχω και ακριβώς. Το οποίο το έχω εδώ. Δυστυχώς, όπως και να το κάνεις, το έχω προσπαθήσει παιδιά με αρκετούς τρόπους. Δηλαδή, ναι, απλά δεν υπάρχει αρκετός χώρος εδώ πέρα. Τα πλάγια. Το κουτί είναι πολύ μικρό. Οπότε, πρέπει να σκεφτούμε μια πατέντα. Και η πατέντα που σκέφτηκα είναι η εξής. Η κάρτα εδώ πέρα, όπως θα δείτε, έχει κάποια μικρά κενά. Εδώ πέρα στο μεταλλικό backplate. Θα περάσω ένα zip tie από εδώ και ένα zip tie στο ίδιο το κουτί, ώστε η κάρτα να στηρίζεται στο σωστό ύψος. Το έχω ξανακάνει, θα το ξανακάνω. Τίποτα δεν θα πάει στραβά. Η κάρτα στηρίχθηκε άψογα μέσα από δύο zip ties, ένα στο κουτί, ένα στην κάρτα γραφικών. Πλέον, όταν είναι ίσια κατεβασμένη η κάρτα, είναι ολόισια, δεν γέρνει καθόλου προς τα κάτω. Αυτό είναι πολύ καλό για την υγεία της καρτούλας, να μην χαλάσει το PCIe. Τώρα, για NVMe δυστυχώς δεν έχει έρθει ακόμα αυτοματισμένος. Είναι ένας Crucial 1 TB NVMe, τον οποίο βρήκα στα 82 ευρώ. 2 ευρώ η θηρίδα Box Now. 80 ευρώ λοιπόν NVMe. Στο σύνολο βγαίνει όσα γράφει στην οθόνη, δεν έχω ιδέα πόσο, δεν θα παίξω πόσο ακριβώς έχει βγει. Πάμε λοιπόν να βάλουμε και το back panel. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να τονίσω πως πολλά από τα εξαρτήματα αυτού του build κατάφερα να τα βρω μέσω της εφαρμογής μου, η οποία στέλνει ειδοποιήσεις για νέες αγγελίες και για αγγελίες που αποτελούν ευκαιρία. Αν ασχολείσαι με hardware υπολογιστών, με laptop ή iPhones, ίσως θέλεις να ρίξεις μια ματιά στην περιγραφή του βίντεο. Το σύστημα είναι έτοιμο. Το μόνο που μένει είναι να το βάλουμε μπρος, να δούμε τι μπαίνει BIOS. Στη συνέχεια να περάσουμε λογισμικό που έρθει NVMe και πάμε να σας δείξω λίγες φωτογραφίες από το σύστημα.